πάρα πάρα πολλά από σένα. Σίγουρα νιώθω ότι είναι μέλος μια σπουδαία ομάδα όπως είναι ο Άρης. Γνωρίζω πολύ καλά αυτό. Έχουμε τώρα 10 μέρες που βρίσκομαι εδώ στη Θεσσαλονίκη και έχω ξεκινήσει η προετοιμασία. Σίγουρα ο Άρης περιμένει πολλά από μένα και προσπαθώ να δώσω το καλύτερο μου αυτό για την ομάδα αλλά και για τον κόσμο. Εύχομαι να έχουμε μια πετυχημένη χρονιά με υγεία. Δεν ξέρω αν το πληροφορήθηκες ή αν το εισπράττεις τώρα, ζώντας τη Θεσσαλονίκη και το συνάδει με τα γραφή στον Άρη ως μεγάλη χαρά στον κόσμο του Άρη, καθώς απέδειξε ότι ο Άρης αλλάζει επίπεδο, ο Άρης ανεβαίνει επίπεδο. Βρίσκομαι λίγες μέρες έτσι εδώ πέρα για να προσαρμοστώ. Ερχόμενο όσο καταλάβει ότι έχω του δρόμου, γιατί εντάξει, είναι μια νέα πόλη, βλέπω μια πολύ καλή πόλη με καλό κόσμο. Να προσπαθήσω να τα αποδώσω με χαρά και να πιστέψω. Τι να περιμένουμε από τον Άρη Βασίλη? Εντάξει, παιδιά, τώρα ξεκινήσαμε μια εβδομάδα. Εντάξει, εγώ δεν μιλάω, δεν λέω και πάρα πολλά. Όπως ξέρετε, πρώτα απ' όλα να έχουμε όλη υγεία, να είμαστε καλοί, να είμαστε μαζί, όπως εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα, όπως λέω, ο σύλλογος. Άμα έχουμε πιστεύω υγεία, όλα θα έρχονται και θα έχουμε μια πετυχημένη σεζόν. Βασίλη, μαθαίναμε από πέρυσι ότι υπήρχε αυτό το φλερτ με τον Άρη και μαθαίναμε ότι και εσύ ήθελες να έρθεις. Πώς βίωσες την περσινή χρονιά βλέποντας τον Άρη και την προσπάθεια που έκανες? Είπες ότι βλέπατε και οι αντίπαλοι ότι λειτουργεί σαν οικογένεια. Και πώς πέρασαν αυτοί οι πρώτοι δύο μήνες μέχρι να φτάσει στην συμφωνία? Γιατί υπήρξε ένα διάστημα που υπήρχε θέμα με τον Ολυμπιακό, αν θα σε αφήσει ή δεν θα σε αφήσει. Δεν υπήρχε μια μεταβατική περίοδο. Το διάστημα της έφυγε δύο μήνες. Ερχόμουν σε επαφή με το σύλλογο, γινόντουσαν προσπάθειες και από τις δύο πλευρές. Όπως έδειχνε το πόσο με θέλει στην ομάδα και ότι είχε με το σύλλογο. Από εκεί πέρα ήθελα κι εγώ, δεν το πάμε καλό μαζί, ήθελα κι εγώ να ανέβω εδώ πέρα. Και τελικά τα βρήκαμε, συμφωνήσαμε και Άρη, του προπονητή, αποτελεί ένα επιπλέον κίνητρο να δικαιώσει την εμπιστοσύνη του αφορμού. Σίγουρα, όταν κάποιο μπει μέσα στον χώρο, όταν βλέπει κάποια που φέρνουν τόσο πολύ, νιώθει πολύ καλύτερα. Η αυτοπεποίθηση είναι χαρούμενο. Και όπω ξέρουμε, η κοινότητα που μπει στο μπάσκετ, τον έχει προπονητή σε πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα, θα προσπαθήσω να μεταποδώσω όλα αυτά και να δουλεύω κάθε μέρα πολύ σκληρά στο κήπεδο και να είμαι καλός προπονητής. Ένα από τον προπονητή και τους ανθρώπους του Άρη, αν δεν κάνουμε λάθος, είναι ο Βασίλης Σίμπερ. Παίξε ρόλο η πρώτη ροπή του Βασίλη Σίμπερ για τον Άρη. Εντάξει, με τον Βασίλη είμαστε φίλοι και είναι από Πανιόνια που είμαστε συμπαίκτες, γνωριζόμαστε καλά. Σίγουρα έχουμε τα καλύτερα για την Θεσσαλονίκη, για την ομάδα, για το τμήμα, για το πόδι που είναι τα πάντα εδώ πέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Έβαλε και αυτό το χεράκι τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.